Σάββατο και Κυριακή 20 και 21 Ιουνίου στις 6:30 το απόγευμα. Η πίστα Park Team και η BMW Γιώτα Μιλονάκης διοργανώνουν το δεύτερο Πανελλήνιο Drift Show και το πρώτο Stuntman Show στα Χανιά. Για πρώτη φορά στην Κρήτη, η ομάδα Stuntman, κασκαντέρ που θα ακροβατούν σε δίτροχα και τετράτροχα οχήματα, δίνοντας θέαμα που θα κόβει την ανάσα και τα γνωστά δριφτάδικα αυτοκίνητα από όλη την Ελλάδα σε μια μοναδική κόντρα. Σάββατο και Κυριακή 20 και 21 Ιουνίου στις 6:30 το απόγευμα στην πίστα Park στο Βαρύπεδρο. Τα πάντα όλα στην πίστα Park για ακόμα μια φορά. 2 βραδιές που οι κόντρες, τα λάστιχα, το θέαμα και τα ακροβατικά θα κλέψουν την παράσταση. Πληροφορίες και συμμετοχές στο www.pistapark.com και στο Facebook Pista Park Team. Αντέχετε να το χάσετε? Πάντα με την υποστήριξη της ANEC Live.